σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ είμαι καλά. Σήμερα θα συνεχίσουμε αυτό το παιχνίδι. Ξέρετε ποιο? Πως εκείνη που πρέπει να βρεις γρίφους, πώς να σου πω. Τέλος πάντων, ας ξεκινήσουμε. Τι κάνει τώρα αυτός? Το λέει ποιο να το βάλω, που το κοιμίζω. Αυτό να βάλω, που είναι κύκλος. Όχι, να πάρει. Αυτό δεν είναι. Άστο καλύτερα. Σας είμαστε κι εσύ. Λοιπόν, πρέπει να το ξανακάνουμε. Όχι να το ξανακάνουμε αυτό. Μου φαίνεται αυτό είναι το σωστό. Τι να είναι. Δεν θα κοιμηθεί αυτός όμως. Τέλος πάντων. Γιάι. Κατσαρίδα. Να πάρει. Μπιπ. Αγγλικά δεν ξέρω τι λέει. Όχι. Απ' την αρχή. Οπότε ξέρετε, όταν χάνουμε κάτι πάμε από την αρχή του επίπεδου αυτού. Τώρα είμαστε στο 7 επίπεδο, θυμάστε? Όταν αποδράσαμε από τη φυλακή και επιδείξαμε. Ξέρουμε τώρα αυτά. Πάλι στο κιμπόκι, μπόκι, λάγκι, μπόκι, μπόκι, στούτου, βέι, τάχι στο μπόκι, μπόκι, μπάκι στο μπόκι. Μαϊάι. Αυτό ήτανε. Αφού φυσάει κάτω, πώς πήγε στα μούτρα του? Ό,τι να είναι. Τουλάχιστον ποιο είναι το άλλο μάτς. Τέλος πάντων. Δεν μου γράψατε στα σχόλια. Θέλετε να παίξω Apex τελικά? Τι λέει? Αυτό. Oh no. Αν μην δω διαφήμιση, σε παρακαλώ. Ωραία. Το όμως το άλλο ποιο είναι? Ξέρουμε εδώ. Τάξι στο και μπακ, τάξι στο και μπακ, μπακ, τάκι, μπούγι, μπακ στο και μπούγι. Μαϊάι. Τι είναι αυτό? Ακόμη δεν κατάλαβα, αφού φυσάει κάτω, πώς πάει πάνω και στα μούτρα του? Παράδειγμα δεξιά και πάνω. Αφού φυσάει κάτω. Το ρίξω, το βάζω. Σε παρακαλώ, είναι αυτό, please. Please. Ωραία, αυτό ήτανε. Δεν ξέρω αγγλικά εγώ. Πάμε στα 8ο επίπεδο. Μπορούμε να αναβαθμίσουμε το δωμάτιό μας.
Το δεν ήταν... Πώς το λένε. Το Sonic λέω. Και για θα τον νικήσει. Παιδιά, κάνατε subscribe? Όχι, τότε πρέπει να πατήσετε γρήγορα το κουμπί της εγγραφής, να πατήσετε το like για να αρχίσουμε να κάνουμε κι άλλα τέτοια βίντεο με όρεξη. Εντάξει παιδιά, πάμε να αρχίσουμε τώρα όμως. Το κλειδί... Τι άλλο να κάνεις? Αυτό το κλειδί ανοίγει την πόρτα. Άμα το ραγείς θα σε ακούσουν και το άλλο δεν το είδα. Πάμε να παίξουμε. Να παίξω λέω. Αυτό κάπου το είχα δει, κατσαρίδα θα είναι σίγουρα. Σίγουρα κατσαρίδα θα είναι. Καλά εσύ. Τι εννοεί εδώ? Ξέρω εγώ κίτρινη κάρτα. Τυχαία το έκανα, πώς έγινε? Παιδιά, ξέχασα.